Την άνοιξη του 2020, ο κορονοϊός είχε αρχίσει να εξαπλώνεται σε όλο τον κόσμο, με πολλές κυβερνήσεις να επιβάλλουν lockdown και άλλα περιοριστικά μέτρα. Ο εγκλεισμός στα σπίτια είχε διάφορες επιπτώσεις, όχι μόνο στους ανθρώπους, αλλά και στο περιβάλλον. Η ατμόσφαιρα και το νερό έγιναν πιο καθαρά, λιγότερα ζώα σκοτώθηκαν από οχήματα. Τώρα, οι ερευνητές πιστεύουν ότι έχουν βρει και έναν άλλον αντίκτυπο των lockdowns. Λιγότερες αστραπές κατά την άνοιξη του 2020. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι τα μικροσκοπικά σωματίδια στην ατμόσφαιρα, που ονομάζονται αερολύματα, συμβάλλουν στους κεραυνούς και οι ανθρώπινες δραστηριότητες όπως η καύση ορυκτών καυσίμων απελευθερώνουν αερολύματα. Μια περσινή μελέτη έδειξε ότι κατά τη διάρκεια των lockdown οι άνθρωποι απελευθέρωσαν λιγότερα αερολύματα και αυτό είχε ως αποτέλεσμα να μειωθεί η γενική συγκέντρωση αερολυμάτων στην ατμόσφαιρα. Τον περασμένο μήνα συναντήθηκαν ερευνητές κατά το American Geophysical Union Meeting και παρουσίασαν τα ευρήματά τους, τα οποία έδειξαν ότι αυτή η πτώση στα ατμοσφαιρικά αερολύματα συνέπεσε με μείωση των αστραπών. Ένας μετεωρολόγος από το Ινστιτούτο Τεχνολογίας της Μασαχουσέτης είπε ότι η ερευνητική ομάδα χρησιμοποίησε 3 διαφορετικές μεθόδους για τη μέτρηση των αστραπών. Όλα τα αποτελέσματα έδειξαν την ίδια τάση, δηλαδή μειωμένη δραστηριότητα κεραυνών που σχετίζεται με τη μειωμένη συγκέντρωση αερολυμάτων. Πώς εξηγείται όμως αυτό το φαινόμενο? Ορισμένα αερολύματα στην ατμόσφαιρα μπορούν να συλλέξουν υδρατμούς σχηματίζοντας τα γονίδια σύννεφων. Σύμφωνα με τον επιστήμονα, όταν υπάρχουν περισσότερα αερολύματα, οι υδρατμοί στο σύννεφο κατανέμονται σε μεγαλύτερο αριθμό σταγονιδίων. Τα σταγονίδια είναι μικρότερα και είναι λιγότερο πιθανό να συγχωνευτούν σε μεγαλύτερα σταγονίδια βροχής. Αυτά τα μικρότερα σταγονίδια μένουν στο σύννεφο, βοηθώντας το σχηματισμό χαλαζιού που ονομάζεται grapple και ακόμη μικρότερων κρυστάλλων πάγου. Οι συγκρούσεις μεταξύ του grapple και των κρυστάλλων πάγου παράγουν αρνητικά φορτισμένο grapple στο μεσαίο έως χαμηλότερο τμήμα του νέφους και θετικά φορτισμένους κρυστάλλους στην κορυφή του νέφους. Οι επιστήμονες πιστεύουν ότι αυτή η μεγάλη διαφορά φορτίου μεταξύ των δύο τμήματων του συννέφου προκαλεί κεραυνούς. Ωστόσο, όταν υπάρχει λιγότερη ρύπανση και τα σύννεφα σχηματίζουν μεγαλύτερες και θερμότερες σταγόνες βροχής, δεν υπάρχουν τα σωματίδια πάγου που χρειάζονται για το διαχωρισμό του φορτίου και έτσι παρατηρείται μειωμένη δραστηριότητα στις αστραπές. Κατά τη διάρκεια των lockdown το 2020, οι άνθρωποι απελευθέρωσαν λιγότερα αερολύματα στην ατμόσφαιρα. Η παραγωγή σε εργοστάσια που καίνουν ορυκτά καύσιμα μειώθηκε, τα αυτοκίνητα στους δρόμους μειώθηκαν επίσης και επιπλέον μειώθηκε η ρύπανση από τα αεροπορικά ταξίδια. Αυτή η γενική μείωση της ρύπανσης συνδέεται με την πτώση στη δραστηριότητα των κεραυνών. Οι ερευνητές κατέγραψαν σημαντικά λιγότερες αστραπές από τον Μάρτιο του 2020 έως τον Μάιο του 2020 σε σχέση με την ίδια τρίμηνη περίοδο το 2018, το 2019 και το 2021. Επιπλέον τα αποτελέσματα έδειξαν ότι υπήρχαν διαφορές στα διαφορετικά μέρη του κόσμου ανάλογα με την συγκέντρωση αερολυμάτων στην ατμόσφαιρα. Η Νοτιοανατολική Ασία, η Ευρώπη και το μεγαλύτερο μέρος της Αφρικής είδαν μερικές από τις μεγαλύτερες μειώσεις τόσο στα ατμοσφαιρικά αερολύματα όσο και στους κεραυνούς, ενώ η Αμερική δεν είδε τόσο δραματικές αλλαγές. Οι ερευνητές έκαναν τις παραπάνω παρατηρήσεις καθώς εξετάζουν φαινόμενα όπως οι αστραπές, αφού αυτές επηρεάζουν την ατμόσφαιρα.